Πολύ ενδιαφέρον. Δηλαδή, εκείνη τη στιγμή ο κορμός ενός φοίνικα δεν θα αφήνει καθόλου σκιά. Είμαι σίγουρος ότι στην Αλεξάνδρεια δεν συμβαίνει το ίδιο. Θα έχω βέβαια την ευκαιρία να το διαπιστώσω σε λίγο καιρό, τη μέρα του θερινού ηλιοστασίου. Βασιλική ή όχι, νομίζω ότι ο Πάπυρος μου αποκάλυψε την οδό προς τη γεωμετρία. Θεωρώ ότι με τις κατάλληλες μετρήσεις σύντομα θα είμαι σε θέση να υπολογίσω την περίμετρο της γης. Όμως, ας τα πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Πρώτα απ' όλα, όπως το περίμενα, οι ακτίνες του ήλιου δεν είναι κατακόρυφες. Αντίθετα,
σχηματίζουν γωνία με τον κορμό του δέντρου. Συγκεκριμένα, από ό,τι βλέπω, η σκιά του κορμού είναι περίπου 8 φορές μικρότερη από τον κορμό. Ίσα ίσα για να βρει λίγη δροσιά, η μικρή μου φίλη δηλαδή. 8 φορές μικρότερη. Κάτι τέτοιο σημαίνει ότι πρόκειται για γωνία λίγο μεγαλύτερη των 7 μοιρών. Οι ακτίνες του μακρινού ήλιου φτάνουν στη γη ευθείες παράλληλες. Το μεσημέρι του θερινού ηλιοστασίου, στο πηγάδι της Ιήνης έχουν κατεύθυνση κατακόρυφη προς το κέντρο της γης, ενώ την ίδια ώρα σχηματίζουν γωνία με το δέντρο της Αλεξάνδρειας. Ο κορμός του δέντρου έχει κι αυτός κατακόρυφη κατεύθυνση, η οποία σχηματίζει γωνία με τις ακτίνες του πηγαδιού της Ιήνης. Οι δύο γωνίες είναι ίσες ως εντός και εναλλάξ, λίγο μεγαλύτεροι από 7 μοίρες η κοινή τιμή τους, περίπου 50 φορές μικρότερη από την πλήρη γωνία. Άρα, η περίμετρος της γης θα είναι 50 φορές μεγαλύτερη από την απόσταση του δέντρου από το πηγάδι. Το μόνο που απομένει είναι μια ακριβής μέτρηση αυτής της απόστασης. Άραγε, ποιος θα μπορούσε να με βοηθήσει σε αυτή τη μέτρηση? Που είπαμε ότι κέρδισε στον φτεροπόδαρο Αχιλλέα, στον μαραθώνιο. Όχι, φτάνει αρκετά. Ως εδώ με το παράδοξο του Ζήνωνα. Δεν θα πληρώνω πάντα εγώ τις τρέλες των Ελλήνων. Άλλωστε, υπάρχουν καραβάνια που θα μπορούσαν κάλλιστα να πραγματοποιήσουν αυτή τη διαδρομή. Μη θυμώνεις, αστιεύτηκα μικρή μου φίλη. Πάντως η ιδέα σου είναι εξαιρετική. Ελπίζω βέβαια να αρέσει και στο βασιλιά μας, γιατί είναι σίγουρο ότι θα χρειαστώ τη βοήθειά του. Εύχομαι στο μέλλον η επιστήμη να αποδεσμευτεί από τις τωρινές εξαρτήσεις.